Κώστα, καλησπέρα την Γεια σου Κώστα. Basket City. Γεια σας, καλησπέρα. Τι γίνεται? Δόξα τω Θεώ. Πώς είναι χαρά. Καταρχήν η πόλη, πώς την βλέπεις? Πολύ όμορφη. Ωραία, πολύ έτσι. Ήρεμη, ναι. Είναι πανέμορφη και τώρα που ξεκινάνε και τα Χριστούγεννα σιγά σιγά αρχίζουν και στολίζουν, είναι ακόμα πιο όμορφη. Είναι ωραία. Είναι από τις πιο ποιοτικές ελληνικές πόλεις στην επαρχία τα Τρίκαλα. Με διαφορά. Έτσι λένε. Είναι με ποδηλατόδρομο. Σταματάμε στις διαβάσεις να περάσουν οι πεζοί και όλα αυτά. Αυτά είναι ξενόφερτα, αυτά είναι μακριά από τον Έλληνα. Ναι, αυτά είναι δύσκολα. Θα έρθετε εδώ πίσω πάλι, τίποτα διακοπές και θα. Θα με πατήσετε. θα περιμένεις να σταματήσω και δεν πρόκειται να γίνεται αυτό. Λοιπόν, θέλω λίγο να ξεκινήσουμε καταρχήν. Τρίκαλα, νέο κεφάλαιο στην καριέρα σου. Μια απόφαση που πιστεύω ότι ξένησε πολύ κόσμο. Αρκετοί θα περίμεναν να πας εξωτερικό κάποια στιγμή, αλλά ξένησε πολύ κόσμο. Πώς τα βλέπεις εκεί, πώς τα είδες τα πράγματα? Κοίτα, είναι, εντάξει, είναι μια ομάδα που προσπαθεί κάθε χρόνο. Ο στόχος της είναι να σωθεί. Οργανωμένη αρκετά. Μπορώ να πω, ο κόσμος πολύ δίπλα στην ομάδα. Άνθρωποι εδώ της πόλης έρχονται συνεχώς ακόμα και στις προπονήσεις για να καταλάβεις. Βλέπουν τις προπονήσεις. Που είναι, εντάξει, κάτι διαφορετικό από αυτό που έχω γνωρίσει τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά είναι όμορφα. Είναι ήρεμα και πάνε όλα καλά μέχρι τώρα. Γενικά, βέβαια, τα Τρίκαλα τελευταία χρόνια, Κώστα, μας έχουν συνηθίσει σε μια ήρεμη, σταθερή κατάσταση και από την οικονομική πλευρά. Το λέω αυτό και με την αγωνιστική. Δηλαδή, παρότι κάθε χρόνο ξεκινάει και πολλοί δεν την υπολογίζουν, είναι μια ομάδα που έχει μια σταθερή πορεία και στο οικονομικό της κομμάτι, έτσι. Ακριβώς. Εντάξει, το οικονομικό, από όσο ξέρω και από όσο μου έχουν πει εδώ πέρα τα παιδιά που ήταν και τα προηγούμενα χρόνια, δεν υπήρχε ποτέ πρόβλημα στο οικονομικό. Αν και με πολύ μικρό budget, πάντα ήταν όλα τα χρήματα στην ώρα τους, ποτέ δεν υπήρχαν προβλήματα στην ομάδα. Και όλα τα παιδιά ήταν πολύ συγκεντρωμένα μόνο στην προπόνηση, όπως γίνεται και τώρα. Δεν υπάρχει κανένα θέμα. Εντάξει, νομίζω ότι δουλεύουμε πάρα πολύ καλά, ταλέντο υπάρχει. Και με Αμερικάνους φυσικά και με τα παιδιά από τους Έλληνες. Είναι μια μαγιά καλή καπεκτών που νομίζω ότι μέχρι το τέλος της σεζόν θα πάρουν αρκετές νίκες για να σωθεί η ομάδα. Εγώ νομίζω, Κώστα, ότι η ομάδα που έχουν φέτος τα Τρίκαλα είναι ανεβασμένη σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια όσον αφορά ρόστερ και ίσως έτσι, η παραμονή να είναι ένας μίνιμουμ στόχος, να το πω έτσι. Δεν σας ακούω, δεν έχω μάλλον. Λέω ότι με το ρόστερ που έχουν φέτος τα Τρίκαλα, που έχετε φέτος τα Τρίκαλα, ίσως. Μπα, τον χάσαμε. Το χάσαμε, δεν έχει καλό σήμα. Ναι, δεν έχει, κάτσε να τον ξανακαλέσω. Ναι, βεβαίως. Συνεχίζουμε την κουβέντα μας με τον Κώστα Βασιλιάδη. Είπαμε τόσα καλά λόγια για τα Τρίκαλα, που είναι όντως ευρωπαϊκή πόλη. Νομίζω θα γίνει και η πρώτη πόλη που θα έχει μονίμως άκαπνα μαγαζιά. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Δεν το ζούμε πολύ συχνά αυτό. Αλλά αυτό που είπε ο Κώστας έχει δίκιο. Δηλαδή στα Τρίκαλα. Και ποδηλατόδρομοι φουλ και φουλ ποδήλατο έχει. Και στο δρόμο, στη διαβάση, περισσότερα σταματάνε όλοι. Και έχει και το ποτάμι του, είναι πολύ ωραίο. Και νομίζω τώρα έχουν ένα ωραίο σκηνικό στα Χριστούγεννα. Πώς λέγεται τώρα να δεις, ο Μήλος των Ξωτικών, κάπως έτσι που κάνουν κάθε χρόνο. Και είναι έτσι ένα σποτ έτσι για τα Χριστούγεννα, τα Τρίκαλα. Που αυτό που έλεγα και εγώ είναι επειδή τους είδαμε και από κοντά στο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ. Είναι μια ομάδα που είναι αρκετά γεμάτη φέτος. Έχει νομίζω και μεγαλύτερο βάθος και με τον Κώστα τον Βασιλιάδη. Έχει πάρει τον Λούτζι Δανικό από τον Παναθηναϊκό, ένα σημαντικό project γενικότερα του ελληνικού μπάσκετ. Οι Αμερικανοί που έχει πάρει, οι περισσότεροι μπορεί να είναι μικροί, αλλά είναι παίχτες που έχουν αρκετά μεγάλο ταλέντο. Και γενικότερα ίσως να έχει έτσι μεγαλύτερο ρόστερ. Κώστα, μας ακούς τώρα? Ναι, τώρα ακούω. Ναι. Έλεγα ότι νομίζω ότι φέτος τα Τρίκαλα με το ρόστερ που έχουν, που έχετε φέτος. Ίσως η παραμονή να είναι και ένας μίνιμουμ στόχος, να το πω έτσι. Δηλαδή μπορεί να κοιτάξει και λίγο παραπάνω. Κοίτα, ξεκινήσουμε πρώτα με τον πρώτο στόχο που είναι να σωθεί η ομάδα, να πάρει αρκετές νίκες όσο πιο νωρίς γίνεται. Mm-hmm. Και από εκεί και πέρα, εντάξει, βλέπεις ότι το πρωτάθλημα είναι ανταγωνιστικό και δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές από τα play-off και τις ομάδες που είναι τελευταίες. Εντάξει, οι δύο ομάδες δεν έχουν ακόμα νίκη, αλλά σίγουρα θα είναι καλύτερα στην πορεία. Πώς το βλέπεις, Κώστα, μέχρι στιγμής το πρωτάθλημα? Εντάξει, τώρα βλέπουμε πάλι Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, λογικά είναι ένα επίπεδο παραπάνω. Αλλά τους υπόλοιπους πώς τους βλέπεις?
Νομίζω ότι εντάξει, τα είδαμε στην αρχή του πρωταθλήματος που υπάρχουν εκπλήξεις. Δηλαδή ο Κόρβης και ο Ριστονάρη. Εντάξει, και η ΑΕΚ έχασε μέσα στον Άρη. Υπήρχαν, ας πούμε, είναι νομίζω πολύ ανταγωνιστικό. Κάθε χρόνο θα γίνεται ακόμα πιο πολύ. Υπάρχουν παίκτες, εντάξει, γιατί όλα τώρα πλέον τα βλέπουμε, οι παίκτες είναι όλοι το χρήμα, ας πούμε. Βλέπεις ότι παίρνεις πολύ καλούς παίκτες με πολύ λίγα χρήματα πλέον. Ναι. Και αυτό κάνει τις μικρές ομάδες να παίρνουν καλούς παίκτες και να γίνονται ακόμα πιο ανταγωνιστικές. Έτσι ακριβώς. Λέγαμε πριν για τον ΠΑΟΚ, επειδή παίξατε με τον ΠΑΟΚ, θέλω λίγο την άποψή σου. Πώς τον είδες τον ΠΑΟΚ, πώς τον βλέπεις μάλλον τον ΠΑΟΚ φέτος? Και τον έχεις δει σε δύο διαφορετικές καταστάσεις. Τον είδες στο επίσημο παιχνίδι έτσι όπως ήταν και τώρα και στο φιλικό το Σάββατο με άλλη κατάσταση. Και με απουσίες και με καινούριους παίκτες, με καινούριο παίκτη. Στην αρχή είπα ότι ο ΠΑΟΚ είναι πολύ, πολύ καλός. Είναι μια πολύ γεματή ομάδα με καινούργια προπονητή, καινούργια φιλοσοφία. Και αυτό χρειάζεται χρόνο, έτσι. Με έχουν ξαναρωτήσει πάρα πολλές φορές και τους έχω πει ότι χρειάζεται χρόνο. Αυτή η ομάδα χρειάζεται χρόνο. Είναι πολύ καινούργιοι παίκτες και καινούργιοι προπονητές. Είναι άλλη φιλοσοφία. Νομίζω όμως ότι σιγά σιγά βελτιώνεται. Αυτό το βλέπουμε. Δηλαδή το παιχνίδι που παίξαμε στο πρωτάθλημα με την προηγούμενη εβδομάδα στο φιλικό, η ομάδα τους. Και με απουσίες βέβαια. Νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ καλή κίνηση το ότι πήραν έναν τέτοιο playmaker με μεγάλη εμπειρία. Έχει σκορ, έχει πάσα, είναι πάρα πολύ καλός παίκτης και θα τους βοηθήσει πάρα πολύ. Όσον αφορά τις υπόλοιπες ομάδες, τον Άρη κύριος θα ήθελα λίγο το σχολείο σου, έλευση Γιαννάκη. Είσαι ένας άνθρωπος του μπάσκετ βέβαια και πάντα το ρωτάω αυτό στους ανθρώπους που μιλάω του μπάσκετ. Γιαννάκης, μύθος σαν παίχτης, επιστροφή στον Άρη. Ναι. Για τον μπάσκετ τι σημαίνει αυτό, πώς το βλέπεις δηλαδή γενικότερα για τον μπάσκετ? Είναι σημαντικό αυτοί οι άνθρωποι, οι τόσο μεγάλοι παίκτες των προηγούμενων ετών, να είναι μέσα να ασχολούνται με τον μπάσκετ, ας είναι προπονητές μέσα στον μπάσκετ. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό και το κάνει πιο όμορφο, νομίζω. Σίγουρα ήταν πάρα πολύ καλή κίνηση και για την ομάδα και σαν προπονητής, που είναι πάρα πολύ καλός προπονητής, αλλά νομίζω ότι είναι και για τον κόσμο. Περισσότερο έγινε για τον κόσμο. Και η συσπήρωση δηλαδή. Εντάξει, ο Άρης έχει κάποια προβλήματα. Εντάξει, όλοι εσείς που ασχολείστε περισσότερο με τον Άρη τα ξέρετε και τα λέτε. Εγώ που είμαι απ' έξω, έτσι, αυτά που διαβάζω περισσότερο, υπάρχουν κάποια προβλήματα, αλλά σίγουρα ο Άρης, ξέρεις, ποτέ δεν πέφτει. Ο κόσμος του είναι πάρα πολύ μεγάλος και γεμίζει το γήπεδο, που βοηθάει να γίνεται ακόμα πιο ανταγωνιστική αυτή η ομάδα, ακόμα και με τα προβλήματά της. Ναι. Ένας φίλος τώρα με ρωτάει και πρέπει να στο πω. Λέει να σε ρωτήσω αν ποτέ πλησιάσεις πολύ κοντά στον Άρη. Όχι, όχι. Όχι, έτσι δεν υπήρχε από θέμα ποτέ. Όχι. Ξέρω ότι υπήρχαν μέλη διοίκησης παλιάς της Καϊάρης, οι οποίες είχαν μια ιδιαίτερη αδυναμία. Ναι, είχαμε από πιο παλιά σχέσεις φιλικές, αλλά ήταν μέχρι εκεί. Ξέρεις, φιλικές σχέσεις δεν έχουν καμιά σχέση με το τι ομάδα είσαι και αν θα πας σε μια ομάδα σωστό, ή όχι. Σωστό. Εθνική ομάδα, λέγαμε στην αρχή της εκπομπής για την εθνική ομάδα και τα όσα γίνονται και όχι μόνο στο αγωνιστικό κομμάτι, όπου νομίζω ότι με βάση την αγωνιστική εικόνα θεωρώ ότι, δεν ξέρω αν έχεις την ίδια άποψη, θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια βγαίνει μια εικόνα προς τα έξω ότι οι θέσεις κάπως είναι καπαρωμένες από κάποιους παίκτες. Βλέποντας αυτή την εθνική, θεωρώ ότι είναι μια ευκαιρία τώρα για τον κύριο Σκουρτόπουλο και την Ομοσπονδία να βάλουμε στη βάση και αυτούς τους παίκτες που κάλεσε τώρα, ώστε κανείς να μην έχει αυτό που λέμε καπαρωμένη θέση. Από αυτά τα παιδιά τα οποία έδειξαν ότι μπορούν να προσφέρουν στην εθνική ομάδα, έτσι. Ναι, όχι. Να σου πω την αλήθεια, και επειδή είδα, έτυχε να δω μόνο το δεύτερο παιχνίδι και λίγο από το πρώτο, εμένα πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ η εθνική ομάδα. Έτσι, ήταν τα παιδιά με ενθουσιασμό. Αυτό που λέμε ότι γουστάρα να παίξουν για την εθνική ομάδα και δεν ήταν πιες με το ζόρι, που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Νομίζω ότι ήταν μια μεγάλη ευκαιρία για αυτά τα παιδιά να δείξουν ότι μπορούν να σταθούν στην εθνική ομάδα. Και εντάξει, να σου πω κάτι, είναι πολύ δύσκολο όμως να πεις ότι δεν θα πάει ο Καλάθης και θα είναι ο Κόνιαρης, παράδειγμα. Ναι. Έτσι, ένα παράδειγμα δίνω. Ναι. Ή θα έρθει ο Γιάννης Αντετοκούμπο και θα του πεις όχι γιατί, ξέρω εγώ, ένας άλλος παίκτης έβαλε στα προκριματικά 15 πόντους. Είναι πολύ δύσκολο να το πεις αυτό.
Είναι κάποιοι παίκτες οι οποίοι δεν μπορεί να λείπουν από την εθνική ομάδα. Και γι' αυτό ας πούμε λέμε ότι είναι καπαρωμένες αυτές τις θέσεις. Ναι. Αλλά νομίζω ότι υπάρχουν και παίκτες οι οποίοι μπορούν να μπουν στην εθνική ομάδα. Εμένα πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ ο Γκίκας. Μπορεί να σας κάνει λίγο εντύπωση, αλλά από τη φετινή πορεία του με την ομάδα του μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί είναι ένας και καλός playmaker, πασέρ και scorer, που νομίζω ότι από τους point guard έτσι λίγο μας λείπει αυτό το ο τύπος παίκτη. Πέρασε από την εθνική και δεν ξέρω, εντάξει τώρα λέμε για εθνική προκριματικών και άλλη εθνική στο παγκόσμιο, αλλά τον αθλητή νομίζω ότι όταν φοράει το εθνός μου δεν τον νοιάζει σε ποια εθνική είναι, έτσι. Μόνο που το φοράει νομίζω ότι είναι υπέρτατη τιμή. Είναι τιμή, έτσι. Ακριβώς. Είναι τιμή για όλους μας. Δηλαδή νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι περισσότερο από αυτό. Δεν υπάρχουν ούτε ομάδες ούτε χρήματα για αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι ακόμα και αν υπάρχει κάποια στιγμή να κληθώ εγώ, ας πούμε, είναι μεγαλύτερη τιμή που μπορεί να μου γίνει. Ακόμα και που έχω φτάσει σε μια ηλικία που εντάξει, έχω περάσει και έρχονται και οι νέοι από πίσω. Αλλά αν τύχει ποτέ, πρέπει να είναι μεγάλη σου χαρά και τιμή. Πιο μικρός να τον κασόλησε. Ορίστε. Πιο μικρός να τον κασόλησε. Εντάξει, έχεις ακόμα. Σε ηλικία. πάντως, γενικά νομίζω ότι η Εθνική άρεσε σε αυτά τα προκριματικά. Βέβαια, έχουμε το άσχημο το προηγούμενο με το Ευρωμπάσκετ που εκεί είχαν γίνει πολλά απ' έξω. Η Εθνική εντάξει, δεν έδειξε μια καλή εικόνα. Ο Έλληνας όμως την αγαπάει την Εθνική, το έδειξε έτσι. Δηλαδή δεν είχαν την πίστη του, παρότι όσα γίνονται έξω αγωνιστικά. Εντάξει, έξω αγωνιστικά ό,τι έχει ακουστεί, ας πούμε. Δεν ήμασταν μπροστά για να είμαστε σίγουροι για το τι έγινε. Έτσι. Αλλά εντάξει, ο κόσμος δεν έχει καμία σχέση. Ο κόσμος αγαπάει την εθνική ομάδα. Τη λέξη εθνική ομάδα, τα παιδιά που πηγαίνουν, όποιοι και αν είναι αυτοί, είναι από πίσω τους και πάντα θα τους στηρίζουν, ακόμα και όταν χάνουν. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό που μπορούμε να κάνουμε όλοι εμείς. Και σαν παίκτες που παίζουμε και σαν φίλαθλοι να είμαστε όλοι ενωμένοι και να είμαστε δίπλα στην εθνική ομάδα. Mm-hmm. Κώστα, και για να το χαλαρώσουμε λίγο στο τέλος, mm-hmm. πώς είναι να συνεργάσεις δεύτερη χρονιά με έναν παιδικό σου φίλο και να τον έχεις προπονητή, τον Γιώργο το Δέδα? Το Γιώργο. Εντάξει, είναι διαφορετική η σχέση μας λόγω του ότι έχουμε μεγαλώσει και μαζί. Γνωριζόμαστε από παιδιά. Αλλά από εκεί και πέρα, μέσα στο γήπεδο δεν υπάρχουν τέτοιες σχέσεις. Πρέπει να έχεις, να τον βλέπεις σαν προπονητή και να ακούς αυτά που σου λέει. Όταν σου υπενθυμίζει λάθη, πράγματα που έχεις ξεχάσει και όλα αυτά. Του πάει, αλλά είναι πάρα του πάει πάρα πολύ. Και επειδή του αρέσει πάρα πολύ αυτό και είναι γενικότερα πολλές ώρες μες στο γήπεδο, νομίζω ότι θα γίνει πολύ καλός προπονητής. Το βλέπεις εσύ, δηλαδή τίποτα ανάλογο. Να τον έχετε στο μυαλό σας, εσείς που είστε γύρω από τις καλές ομάδες αυτές, να τον έχετε στο μυαλό σας, γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ καλός και έχει γνώση για τον μπάσκετ. Δουλεύει αρκετά, δηλαδή είναι μέσα στο γήπεδο αρκετά. Βλέπει, γιατί εντάξει, περισσότερο εμάς ας πούμε, που είμαστε πιο σουτέρ μας, και αυτός επειδή ήταν πάρα πολύ καλός σουτέρ, βλέπει το μάτι του, είναι κόβει. Τώρα βέβαια εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση πάλι για τα τρικάλα. Με Σοφοκλή πώς είναι έτσι η συγκατοίκηση? Νομίζω έχετε πάρα πολλά χρόνια να παίξετε μαζί, έτσι, και να... Είμαστε στον ΠΑΟΚ ένα διάστημα. Ναι, πότε, έχει πόσα χρόνια που έχει καμιά... Δύο χρόνια, κοντά είναι, ναι. Όχι, δεν, εντάξει, ποτέ δεν είχα θέμα με το Σοφού, επειδή είμαστε πολύ φίλοι και ναι, μικρές εθνικές ομάδες μαζί και πολλές φορές στο δωμάτιο μαζί, έχω έτσι μια διαφορετική σχέση μαζί του. Εντάξει, είναι νορμάλ σχέση και περνάμε καλά. Αυτός προσπαθεί να γυρίσει πίσω το μεγάλο τραυματισμό που είχε στον Αχίλιο. Έχει ξεκινήσει προπονήσεις, σωματικά είναι πάρα πολύ καλά. Όταν τον είδα την πρώτη φορά του είπα, ο άλλος μισός που είναι. Φαντάζομαι. Γελούσε. Αλλά πραγματικά... Εντάξει, το θέμα είναι ότι φοβάται ακόμα το πόδι του. Είναι δύσκολο μετά από 1,5 χρόνο να πει να βγάλει μια ολόκληρη προπόνηση. Αλλά σιγά σιγά μπαίνει στο ρυθμό και πρώτα θέλω να είναι καλά το παιδί, να είναι υγιής. Θα βοηθήσει την ομάδα πάρα πολύ. Ναι, νομίζω ότι εντάξει, ο Σοφοκλής εσύ άκουσε πολλά σε όλη την καριέρα του. Αλλά παρέμενε πάντα σε υψηλό επίπεδο, έτσι, παρά τα θέματα που είχε. Τώρα τελευταία νομίζω ότι
αξίζει τη στήριξη και την υπομονή, αν θέλεις, από όλους για να κάνει μια επανεμφάνιση, γιατί και ο τραυματισμός ήταν σοβαρός, δεν ήταν κάτι που εξεγέλασε. Κοίτα, νομίζω πρώτα απ' όλα είναι ένα πραγματικά εκπληκτικό παιδί. Έτσι, είναι πολλοί που τον βλέπουν απ' έξω. Όχι, αλλά... Ένα εξαιρετικό παιδί που χρειάζεται στήριξη. Εάν το στηρίξεις, εάν το βοηθήσεις, θα δώσει όλα. Δηλαδή θα δώσει τον εαυτό του. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και νομίζω ότι εδώ στην ομάδα τον περιμένουν, έχουν πολύ υπομονή μαζί του. Τον βοηθάνε σε όλα, και μέσα στο γήπεδο και εκτός. Και νομίζω ότι μόνο και μόνο από αυτό ο Σοφοκλής θα τα δώσει όλα. Δηλαδή αυτό το βλέπω. Μπαίνει μέσα στο γήπεδο και κάνει προπόνηση με όρεξη, που είναι πολύ σημαντικό. Σωστό. Έχεις κάτι άλλο να το ρωτήσουμε τον Κώστα? Νομίζω μας τα απάντησε όλα. Μας τα απάντησε. Το μόνο που δεν μας απάντησε είναι πότε θα σταματήσει. Γιατί είπε πριν για ηλικίες, αλλά εγώ λέω ότι είναι πιτσιρικάς ακόμα. Δεν έχει να κάνει. Έχεις ακόμα. Κοίτα, νιώθω καλά, δόξα τω Θεώ. Όλο το καλοκαίρι, 4 μήνες δεν σταμάτησα καθόλου. Σε έβλεπα, σε έβλεπα. 10 μέρες που έκανα διακοπές λίγο με την οικογένεια και το μικρό. Έχασα 6 κιλά που με βοήθησε πάρα πολύ αυτό. Και είμαι καλά, δόξα τω Θεώ. Είμαι καλά, νιώθω καλά. Και όσα αντέχουν τα πόδια μου, έτσι. Πρώτα απ' όλα να μην έχουμε τραυματισμούς, θα προσπαθώ να παίζω. Μασικό. Λοιπόν, Κώστα, εγώ να σε ευχαριστήσω για την συνέντευξη. Έτσι είχαμε πολύ καιρό να τα πούμε. Να ευχηθώ καλή συνέχεια, υγεία πάνω απ' όλα. Το βασικό, καλή συνέχεια. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, Κώστα. Καλό βράδυ.